Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη tutorial της Αγγελάκη Βελονάκη με τη Σελένα Παλήρια. Σήμερα θα δούμε αποκλειστικά πώς κλείνουμε δημιουργώντας την θηλιά στο τέλος της εργασίας μας με το συγγελάκι. Εγώ θα το κάνω σε κύκλο. Συνήθως χρησιμοποιούνται όταν δουλεύουμε σε κύκλο, αλλά χρησιμοποιούνται και όταν μπορούμε να κάνουμε το ίδιο κλείσιμο και όταν δουλεύουμε σε τετράγωνο κλπ. Λοιπόν, τώρα όπως βλέπετε εδώ έχω δημιουργήσει τη θηλιά μου. Θα κάνουμε λοιπόν 3 τρόπους. Ο πρώτος τρόπος είναι με τη βελόνα μας. Παίρνουμε τη βελόνα μας και παίρνουμε την κλωστή μας στη βελόνα μας. Λοιπόν, τώρα ο πρώτος τρόπος είναι ο πιο απλός. Εδώ έχουμε την πρώτη μας αυτή η θηλιά, την οποία δεν θα την υπολογίσουμε καθόλου, την ξεχνούμε, διότι αυτές είναι οι δύο οι αλυσιδίτσες που κάναμε όταν αρχίσαμε το γύρο μας. Θα δουλέψουμε εδώ στην πρώτη μας πραγματική βελονιά. Εγώ ξεκίνησα με τον μαγικό κύκλο, έκανα 2 σειρές με μισά ποδαράκια. Λοιπόν, εδώ στην προκειμένη περίπτωση έχω τις 2 τις αλυσιδίτσες μου που μου χρειάζονται για να αρχίσω τον κύκλο με τα μισά ποδαράκια, και εδώ είναι η πρώτη μου η θηλιά, το πρώτο μισό ποδαράκι. Λοιπόν, θα αρχίσουμε περνώντας τη βελόνα μας κάτω από τις 2 θηλιές αυτές εδώ της πρώτης, βλέπετε, της πρώτης βελονιάς μας, πραγματικής βελονιάς μας. Βλέπετε, εδώ είναι οι αλυσιδίτσες μου και εδώ είναι η πρώτη μου πραγματική βελονιά. Περνώ τη βελόνα εδώ κάτω, τραβώ την κλωστή μου και μετά πάω εδώ στην τελευταία μου βελονιά, στο τελευταίο μου μισό ποδαράκι που έκανα στη σειρά, και πάω εδώ πέρα, εδώ τοποθετώ τη βελόνα μου εδώ στο κέντρο, από πάνω προς τα κάτω, και την βγάζω έξω από την πίσω θηλιά. Βλέπετε, περνούμε την πίσω θηλιά και τραβούμε την κλωστή μας και έχουμε δημιουργήσει την θηλιά μας. Όπως βλέπετε έχουμε δημιουργήσει τη θηλιά μας. Τώρα βέβαια θα πάτε εδώ πίσω να κλείσετε με μια θηλιά και να περάσετε από εδώ κάτω, να κρύψετε τις κλωστές μας, έτσι. Πάμε λοιπόν από εδώ πίσω. Τώρα, ο δεύτερος τρόπος είναι πάντα με την ίδια τεχνική, αλλά χωρίς τη βελόνα μας. Λοιπόν, είμαστε στο δεύτερο τρόπο. Ο δεύτερος τρόπος χρησιμοποιείται όταν, για παράδειγμα, αποφασίσετε να βγείτε έναν περίπατο με τις φίλες σας στο πάρκο ή να βγάλετε βόλτα το σκυλάκι σας, το παιδάκι σας, το εγγονάκι σας, οτιδήποτε, και δεν έχετε ό,τι σας χρειάζεται εκεί που βρίσκεστε. Έχετε μόνο συγγελάκι, γιατί αυτά πήρατε για να πλέξετε και έτυχε να κλείσετε τη δουλειά σας εκεί στο πάρκο που βρίσκεστε ή στη θάλασσα. Λοιπόν, εγώ βέβαια έκανα με αυτό το τσιγελάκι το δείγμα μου, όμως είναι καλύτερα να χρησιμοποιήσουμε ένα μικρότερο τσιγελάκι. Λοιπόν, είμαστε εδώ λοιπόν, όλα τα δείγματά μου τα έχω κάνει με μισά ποδαράκια, άρα αυτές εδώ είναι οι 2 αλυσιδίτσες μου, στις οποίες δεν θα δουλέψουμε. Θα δουλέψουμε στην πρώτη μας θηλιά, είπαμε. Είναι
Δημιουργείται με τον ίδιο τρόπο όπως κάναμε το προηγούμενο, όμως χρησιμοποιούμε το τσιγελάκι. Λοιπόν, τώρα φέρνω την κλωστή λοιπόν εδώ, γιατί όπως είπα περνούμε την κλωστή από μέσα προς τα έξω, εντάξει, και για να την περάσουμε την κλωστή μας από μέσα προς τα έξω, τοποθετούμε το τσιγελάκι από έξω προς τα μέσα, στην πρώτη μας θηλιά εδώ πέρα, και παίρνουμε την κλωστή μας, την τραβούμε πίσω. Μετά ερχόμαστε εδώ, θέλουμε να περάσουμε στην τελευταία τώρα θηλιά μας, στο τελευταίο μισό ποδαράκι που δουλέψαμε. Θα περάσουμε, είπαμε, εδώ στο κέντρο προς τα πίσω, στη δεύτερη θηλιά μας. Για να το καταφέρουμε αυτό λοιπόν, τοποθετούμε το βελονάκι από έξω πάλι προς τα μέσα και παίρνουμε την κλωστή μας και την τραβούμε. Και είναι έτοιμη η θηλιά μας, την έχουμε φτιάξει όπως βλέπετε, είναι κατά τον ίδιο τρόπο. Και εδώ, χρησιμοποιώντας πάλι το βελονάκι, θα περάσουμε το βελονάκι μας και θα κάνουμε τον κόμπο μας και θα περάσουμε, θα κρύψουμε την κλωστή μας. Αυτός είναι ο δεύτερος τρόπος, που γίνεται όμοια με τον πρώτο, αλλά χρησιμοποιώντας το τσιγελάκι. Τώρα ο τρίτος τρόπος είναι πάλι με βελόνα. Πέρασα λοιπόν την κλωστή μου στην βελόνα μου. Τώρα είμαστε πάλι εδώ, είναι οι δύο οι αλυσιδίτσες που κάναμε για να αρχίσουμε τον δεύτερο γύρο. Οπότε θα περάσουμε τη βελόνα μας από εδώ, από έξω προς τα μέσα εδώ, και θα τραβήξουμε την κλωστή μας. Μετά θα πάμε πάλι στην τελευταία μας θηλιά εδώ και θα πάρουμε την μπροστινή μας θηλιά εδώ. Είμαστε στο τελευταίο μισοποδαράκι που κάναμε, περνούμε την βελόνα μας κάτω από την πρώτη μας μπροστινή θηλιά και τραβούμε την κλωστή. Και στη συνέχεια είμαστε εδώ, εδώ είναι η κλωστή που περάσαμε από εδώ προς τα εδώ. Θα περάσουμε λοιπόν τη βελόνα μας εδώ κάτω από αυτή την κλωστή εδώ, κάτω από τις δύο αυτές θηλιές, από μέσα προς τα έξω, και τελειώσαμε. Έχουμε κάνει την θηλιά μας, όπως βλέπετε, την έχουμε δημιουργήσει. Βλέπετε, δεν ξεχωρίζει καθόλου. Και μετά θα πάμε να κρύψουμε τις κλωστές μας, θα κάνουμε τον κόμπο και θα κρύψουμε τις κλωστές μας. Αυτοί είναι οι τρεις τρόποι με τους οποίους μπορείτε να κλείσετε με αόρατο κλείσιμο τα πλεκτά σας. Ελπίζω να σας έχω φανεί χρήσιμη και αυτή τη φορά. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν μαζί μου. Ως την επόμενη φορά, να είστε πάντα καλά. Γεια σας.